Και τον πιο βασικό απλό ρυθμό. Έχω κάνει και ολόκληρο βίντεο για αυτόν τον ρυθμό. Θα το βάλω κάτω στο description, ο πιο βασικός ρυθμός. Όποιος έχει θέμα και με τον ρυθμό, έχω και στο Patreon ένα βιντεάκι μισής ώρας που μπορείς να μάθεις τους 10 βασικότερους ρυθμούς. Οπότε, όποιοι γίνεται συνδρομητές στο Patreon, βλέπετε αυτό το βίντεο και κατεβάζετε και 150 ταμπλατούρες που έχω ανεβάσει μέχρι στιγμής. Και βελτιώνετε λίγο, μαθαίνετε ποιοι είναι οι βασικοί ελληνικοί ρυθμοί. Πάμε να δούμε τη συγχορδία αρχικά, χωρίς το ρυθμό, να καταλάβεις λίγο πώς πάει το κουμπλέ. Αρχικά πάμε να δούμε το solo αρχικά, το σολάκι εισαγωγής. Ουσιαστικά το σολάκι το κάνω ψηλά εδώ πέρα στο 14ο τάστο. Όσοι έχετε ακουστεί κλασική κιθάρα, θα είναι δύσκολο να το κάνετε. Οπότε θα σας δείξω αρχικά τον εύκολο τρόπο, σε μια χορδούλα, σε μια οκτάβα πιο χαμηλά, και μετά θα σας δείξω πώς το κάνω εγώ. Για τον εύκολο τρόπο και για τους αρχάριους, η μελωδία είναι εξής. Τι έκανα, παίζω στη μη χορδή, στο δεύτερο τάστο. Μετά μετά στο δεύτερο. Και μετά παίζω τη Σι χορδή, τη δεύτερη χορδή από κάτω προς τα πάνω δηλαδή, ανοιχτή. Μετά παίζω δεύτερη φρασούλα στη μη χορδή, πέμπτο τάστο, τρίτο, δεύτερο. Μετά ξαναπαίζω την πρώτη φράση που είναι δύο στη μη, τρία στη μη, δύο στη μη και ανοιχτή τη Σο, τη Σι χορδή. Και μετά, το οποίο είναι 7, 5, 2 και καταλήγει με 3-2-0 στη μη χορδή. Ο άλλος τρόπος είναι ο εξής, που το κάνει ουσιαστικά ηλεκτρική κιθάρα. Κάνει ένα bend με το τρίτο δάχτυλο και βάζουμε και βοηθώντας τα άλλα δύο δάχτυλα και βάζουμε τον αντίχειρο πάνω από την... πώς το λένε, από τον μπράτσο της κιθάρας για να βοηθήσει να σηκωθεί η χορδή. Σηκώνουμε ένα ένα τόνο βασικά ένα ημιτόνιο. Δηλαδή από αυτή τη νότα θέλουμε να ακουστεί αυτή η νότα, οπότε. Και μετά κάνουμε release το bend, το κατεβάζουμε δηλαδή. Και μετά παίζουμε με το πρώτο δάχτυλο στο 12ο τάστο στη Σι χορδή. Και άμα θες κάνεις ένα ελαφρύ βιμπράτο ή και όχι, οπότε. Λοιπόν, το επόμενο είναι στο 15ο τάστο, ολόκληρο τόνο σήκωμα, bend. Δηλαδή, από το 15ο που είναι η σολ χορδή, θέλουμε να φτάσουμε, η σολ νότα, θέλουμε να φτάσουμε στη λα. Οπότε, και release το bend. Δηλαδή, παίζω και το κατεβάζω. Και μετά παίζω στο 14ο τάστο. Οπότε είναι... Πάλι χρησιμοποιώ και τα τρία δάχτυλα, βάζω βοήθημα δηλαδή τα δύο δάχτυλα και βάζω τον αντίχειρα πάνω για να έχω αντίσταση, για να μπορέσω να ανεβάσω τη χορδή.
Μετά ξανακάνει την αρχική φράση. Και μετά πάει. Το οποίο είναι. Ποιο τάστο είναι εδώ. 19ο, 17ο, 14ο. Και μετά κάνει ένα bend πάλι στο 14ο. Ένα ημιτόνιο. Release. Και παίζουμε στο 12ο τάστο, την νότα μη. Αυτή είναι όλη η εισαγωγή και μετά μπαίνουμε στις συγχορδίες του. Οι συγχορδίες είναι εξής. Με μινόρε, του μπλε. Λα μινόρε. Ρε. Σι μινόρε. Σι μινόρε είναι με μπαρέ. Άμα δεν μπορείς να κάνεις ακόμα το μπαρέ, μπορείς να κάνεις μπινγκ. Με έναν απλό τρόπο, πρώτο δάχτυλο στο δεύτερο τάστο στην μη χορδή, δεύτερο δάχτυλο στο τρίτο τάστο στη σι χορδή και τρίτο δάχτυλο στο τέταρτο τάστο στην σολ χορδή και παίζει μόνο τις τέσσερις τελευταίες χορδές. She had it big on her own door. She always la minore. Took me by the hands. Ρε ματζόρε. Και τώρα στο τέλος she ερδόμης. And say she needs me. Αυτές είναι όλες οι χορδές του κουπλέ. Το οποίο το κάνει 4 φορές από ό,τι έχω καταλάβει. Δηλαδή η C7 για όσους δεν ξέρουν είναι δεύτερο δάχτυλο στο δεύτερο τάστο στη Λα, πρώτο δάχτυλο στο πρώτο τάστο στην Ρε χορδή, τρίτο δάχτυλο στο δεύτερο τάστο στη Σολ και το τέταρτο δαχτυλάκι το μικρούλι κάτω-κάτω στη Μη χορδή και παίζεις. Τις 5 τελευταίες χορδές από τη Λα και κάτω και πρέπει να ακουστεί έτσι. Αν πάλι δεν μπορείς να αλλάξεις στη Ρε, μπορείς να στη C7 μπορείς να αντικαταστήσεις με μια Ρε ματζόρε, να παίξεις δηλαδή δύο φορές τη Ρε ματζόρε, δηλαδή εκεί που λέει took me by the hands, να μείνει στη Ρε and say she needs me. Δεν ακουστεί όπως είναι το κανονικό κομμάτι, αλλά είναι μια εύκολη παραλλαγή για εσούς που ακόμα παλεύετε, δουλεύετε τις χορδίες. Αλλιώς είναι the hands and say she needs me. Μετά ξανακάνει το ίδιο, ίδιες χορδίες με τον ίδιο ρυθμό. Με την ίδια σειρά και τον ίδιο ρυθμό, απλά τραγουδάει ο Χατζηγιάννης στα ελληνικά. Ο ρυθμός είναι ο εξής, είναι ρούμπα ουσιαστικά, 4 τέταρτα, κάτω παύση, κάτω πάνω, πάνω κάτω πάνω. Είναι ο ρυθμός, το ξαναδείχνω άλλη μία, έχω κάνει και το βίντεο που σας είπα κάτω στο description όσοι θέλετε να τον μελετήσετε πιο αργά. Κάτω παύση, κάτω πάνω, κατεβάζω το χέρι μου χωρίς να χτυπήσω τις χορδές και κάνω πάνω κάτω πάνω και μετά ξαναμπαίνω κατευθείαν. Αλλά στην επόμενη συγχορδία. Δηλαδή κάνει αυτό το πράγμα, το παμ, πατσου, τσου, πατσου, μία φορά σε κάθε συγχορδία. Για ένα μέτρο δηλαδή σε κάθε συγχορδία. Μη μινόρε, ξανά το ίδιο. Φοβόταν μόνη να βρεθεί ρε, σιεμ, να τρέμε κάθε σιωπή, ντο, λα μινόρε, πάντα με κράταγε, ρε ματσο, σύχτα, σιεδόμιση. Να μην της φύγω. Και μετά ξανά το ίδιο. And then the night. Είναι ακριβώς το ίδιο. Μέχρι που μπαίνει στο ρεφρέν, στο οποίο αλλάζει. Και μπαίνει με μη μινόρε. Λα μινόρε. Σι. Μη μινόρε. Λα. Σήμερα. Ρε. Με σκότωσες ξανά. Με τα λαμπιόφυρε. Και μετά, σι μινόρε, με πεθάνες ξανά. Ουσιαστικά, μοιάζει πολύ με το πρώτο μέρος του κουπλέ. Είναι το ίδιο βασικά. Ξανά μετά τα ίδια, απλά τραγουδάει στα αγγλικά. Ου, λα μινόρε. Ρε ματζόρε. Kill me with σι μινόρε. Your smile. So do ματζόρε, λα μινόρε. Αυτό είναι το κομμάτι ουσιαστικά. Να σας δείξω και τη μελωδιούλα για όποιους θέλετε. Θα την βάλω και στη σελίδα μου στο Patreon. Λοιπόν, την εξηγώ. Στις τρεις τελευταίες χορδές παίζω στην αρχή
στο 7ο τάστο, μετά στο 8ο και μετά στο 10ο στην C χορδή. Δηλαδή oh, tonight. Μετά στην C χορδή στο 10ο, μετά στο 10ο στη μη, στο 8ο στη μη, στο 7ο στη μη, στο 10ο στη C και καταλήγω στο 7ο στη μη. Οπότε έχω κάνει You kill me with your smile, so beautiful and wild. Να δούμε το so beautiful and wild. Στη μη χορδή 7, 7, 8, 10 στην C, 8 στη C και τώρα θα παίξω 8 και θα κάνω slide στο 10 και λίγο vibrato, οπότε είναι έτσι. Και μετά πάει so beautiful, το οποίο είναι στη C χορδή όλο, 7, 7, 7, 3 φορές αυτό, 8 και slide στο 10 και μετά ξανακάνω το ίδιο. Από την τελευταία φράση που καταλήγει so beautiful and wild, η οποία είναι στην C χορδή 7, 7, 7, 7 χαμερών στο 8 κατευθείαν, δηλαδή 7, 7, 7, 7 χαμερών στο 8, 7 και καταλήγει με 9 στη sol.